συνάντησα εκεί, στα γραφεία του Αλφα, πριν περίπου 2,5 σεζόν. Ήταν ο συνεργάτης της Ελένης Μενεγάκη, ήταν εκείνο το ωραίο αγόρι που έκανε διεθνή καριέρα στο μόντελινγκ και αγαπήσατε εσείς οι γυναίκες, ο Δημήτρης Αλεξάνδρου. Αγαπήσατε. Καλή χρονιά. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κάτσε, για να Ζήνα, μην μπερδευτεί το κοινό. Μου έκοψες τη... Δηλαδή δεν θα ξανακάνω καριέρα. Τελείωσε εδώ, μου την κόβεις. Στο μόντελινγκ, πάει. Έκανε καριέρα διεθνή στο μόντελινγκ. Γιατί τώρα τέλος, δεν θα ξαναβγω. Δεν θέλεις να ξαναβγείς. Όχι, τώρα φεύγω για Παρίσι, μου την κόβεις και την καριέρα μου. Πάει. Εγώ δεν θέλω να σου κόψω την καριέρα, αλλά ξέρεις ότι επιμένω για την τηλεόραση σε σένα. Το ξέρεις. Ναι, είσαι ο πρώτος άνθρωπος που μου είπες αυτές τις κουβέντες, η αλήθεια είναι. Και έχω πει και project συγκεκριμένο. Και εγώ σου έχω πει project συγκεκριμένο. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και μετά τις διαφημίσεις επανερχόμαστε με project και άλλα. Δείτε σε λίγο, σε εξαιρετικά κρίσιμη κατάσταση αγοράκι 2,5 ετών ύστερα από τη βάναυση κακοποίηση που δέχτηκε